Εδώ είναι το τελείωμα της Γιάλοβα. Το τελείωμα της Γιάλοβας. Το τελείωμα της Γιάλοβα. Από εδώ πάει στο κάστρο. Ο δικός με μονοπάτι βγαίνει στο πίσω μεριά που πάει προς Βοηδοκυλιά. Έχει ένα μονοπάτι και πάει στη Βοηδοκυλιά. Πάει με τα πόδια, πεζοπορία. Τη Λίζα πάρε λιγάκι. Λίζα, εδώ έπρεπε να είσαι με τα πόδια το πρωί να κάνεις μπάνιο. Απ' την Πύλο εδώ. Καλά, κοίτα απέναντι. Το ωραίο, κοίτα που έχουν κάνει τη σκηνούλα του. Κοίτα κάμπινγκ απέναντι, Λίζα. Τι να κάτσουνε διήμερο, τριήμερο. Αυτό είναι νησάκι. Σπακτηρία, το τελείωμα της Σπακτηρίας. Έχουν μια βαρκούλα και έχουν περάσει. Είναι ριχά, μπορείς να... Εδώ έχει ένα βαθύ μέρος που είναι 1,5 μέτρο. Το πολύ 1,20 μέτρο. Δεν είναι... Και περνάει ο κόσμος απέναντι. Πρέπει να το ξέρεις, ναι. Κοίτα να δεις, η γη της επαγγελίας εδώ πέρα. Τέρμα, δεν παίζει, δεν με τίποτα. Εδώ τι λέει εκεί πέρα, Βοηδοκυλιά. Αυτή την ομορφιά, Μιχάλη, θέλουν να πάρουν οι Γερμανοί και να μας τη... φτάσει σε ένα σημείο να μην μπορούμε να τη χαρούμε. Να μην μπορούμε να... Όχι Γιάννη.